και ήρθα. Μαζί. Στο εργαστή ήμουν με τη μαμά μου και εδώ μουρμούριζα για τα χιλάκια που μου μια φορά να λέει. Επάνω στο παιδί της καραμελίτες, γύρισα και κοίταξα τη φωνή. Ψηλός με γυαλιά κοκάλινα τετράγωνα, ανοιχτά καθώς το χρώμα, κοστούμι άσχημα έτσι, άσχημα μαλλιά και γαλανά μάτια. Τι ωραίο παππού σκέφτηκα. Ο κύριος λοιπόν, παππούς λοιπόν, ήταν στο μέρος και πήρε ένα σακουλάκι που το έδωσε λέγοντας με αυτό από μένα, πήρε στο γυργό και πετάχτηκε στο πόρτο του μάνα. Η μάνα μου δηλαδή του ήθελε να μην ανακατεύσει και να πάρει το σακουλάκι πίσω και τόσο γενικός πολύ την έψησε στο τέλος να μου αφήσει να κρατήσει τα χιλάκια. Από τότε κράτησε τα χιλάκια και τον παππού. Παππούς γύρω στα 60 θα ήταν. Όχι και πολύ παππούς δηλαδή, αλλά πολύ ωραίος. Με τον καιρό γνώρισα και την κυρία Γιαγιά. Το ζευγάρι που φύγανε. Αλλά ίσως παιδιά γεγόνα. Ευκαιρία ήταν να σμίξουμε και τα βρήκαμε. Τον κύριο παππού και την κυρία Γιαγιά τους είχα πολλά χρόνια παππού και γιαγιά. Ο παππούς με έμαθε να κολυμπάω, να κάνω ποδήλατο και να διαβάζω. Ενώ και τα καλοκαίρια, με τα καλοκαίρια καταλήξαμε να περνάμε μαζί. Στο εξωτικό τους ένα κουτί. Τότε λοιπόν μου έφτιαχνε τα καλύτερα φαγητά, μου έκανε τα καλύτερα πάθη και κάναμε μαζί τα πιο όμορφα μπάνια στη θάλασσα. Ήμουν στο κορίτσι του παππού. Ενώ στο παππού τον αγάπησα σαν να ήμουν απόγονη δική του. Και πάντα έτσι δικαιολόγω το χρώμα των ματιών. Αυτό το πήρα στον παππού μου. Τελικά τον παππού μου τον έχασα. Τώρα δεν έχω. Έχω τη γιαγιά μου. Και που έχει και αυτή ανοιχτά μάτια. Και είναι μια απόδειξη ότι είμαι από εκείνη. Και δεν είχε και ένα κενό στα κάτω δόντια όπως και εγώ πριν δώσω στα τεράκια. Είχε δηλαδή γιατί τώρα έβαλα μασέλα. Όχι, αυτή δεν έβρεξε με γλυκά και καραμέλες. Αυτή τα έβασα από φυσιολογικά έργα. Και χιλάκια έχω. Με προμηθεύει η γιαγιά μου όταν πάω και τη βλέπω. Έχει ένα διαφανές σακουλάκι στη δεξιά της επί της ρόμπας της. Έχει που φυλάει και τη μασέλα. Όταν πάει να μου δώσει καραμέλες και βάζει το χέρι στην τσέπη, συχαίνομαι. Αλλά συχαίνομαι με τρυφερότητα. Δεν θα πω ότι μου λείπει. Δεν θα χρησιμοποιήσω το ρήμα. Ελείπω. Εν και λείπω. Λείπω εντός. Εντάξει. Μέσα μου.